και κύριοι καθηγητές, γονείς, συγγενείς, συμμαθητές και συμμαθήτριες, φίλες και φίλοι, σας ευχαριστούμε που μας τιμάτε με την παρουσία σας σε αυτό το ανοιξιάτικο απόγευμα. Θα θέλαμε πρώτα να σας πούμε δύο λόγια για να εξηγήσουμε γιατί αποτολμήσαμε να τραγουδήσουμε και να παίξουμε μουσική σε ένα σχολείο που δεν είναι μουσικό. Οι περισσότεροι δεν έχουμε διδαχθεί μουσική, αλλά είμαστε ερασιτέχνες. Πράγμα που σημαίνει εραστές της τέχνης και στη συγκεκριμένη περίπτωση της ποίησης και της μουσικής, στο γοητευτικό του συντέλεσμα που είναι η μελοποιημένη ποίηση. Γιατί ποίηση? Διότι, όπως επεσήμανε ο ποιητής μας, Γιώργος Εφέρης, στην ομιλία του στη Στοκχόλμη, όταν παραλάβανε τον Νόμπελ Λογοτεχνίας το 1963. Γιατί πιστεύω πως τούτος ο σύγχρονος κόσμος όπου ζούμε, ο τυραννισμένος από τον φόβο και την ανησυχία, τη χρειάζεται την ποίηση. Η ποίηση έχει τις ρίζες της στην ανθρώπινη ανάσα και τι θα γινόμασταν αν η πνοή μας λιγόστευε. Είναι μια πράξη εμπιστοσύνης και ένας Θεός το ξέρει αν τα δεινά μας δεν τα χρωστά μας στη στέρηση εμπιστοσύνης. Ναι, η συμπεριφορά του ανθρώπου δεν μοιάζει να έχει αλλάξει βασικά. Και πρέπει να προσθέσω πως νιώθει πάντα την ανάγκη να ακούει την ανθρώπινη φωνή που ονομάζουμε ποίηση. Αυτή τη φωνή που κινδυνεύει να σβήσει κάθε στιγμή από στέρηση αγάπης και ολοένα ξαναγεννιέται. Κυνηγημένη, ξέρει που να βρίσκει καταφύγιο, απαρνημένη, έχει το ένστικτο να πάει να ριζώσει στους πιο απροσδόκητους τόπους. Για αυτή δεν υπάρχουν μεγάλα και μικρά μέρη του κόσμου. Το βασίλειό της είναι στις καρδιές όλων των ανθρώπων της γης. Σε αυτόν τον κόσμο που ολοένα στενεύει, ο καθένας μας χρειάζεται όλους τους άλλους. Πρέπει να αναζητήσουμε τον άνθρωπο, όπου και να βρίσκεται. Όταν στον δρόμο της Θήβας, ο Ιδίππους συνάντησε τη Σφίγγα και αυτή του έδειξε το ένιγμά της, η απόκρισή του ήταν ο άνθρωπος. Τούτη η απλή λέξη χάλασε το τέρας. Έχουμε πολλά τέρατα να καταστρέψουμε. Ας συλλογιστούμε την απόκριση του οτιδήποτε. Η μουσική και συχνά ο χορός αποτελούσαν μέχρι τον 18ο αιώνα περίπου μια λειτουργική ενότητα. Πιστοποίηση αυτής της λειτουργίας αποτελούν η αρχαία λυρική και η δραματική ποίηση, τα δημοτικά τραγούδια και οι χοροί των λαών, το βυζαντινό μέλος, τα ανανουρίσματα και άλλα. Η σύγχρονη μελοποιημένη ποίηση ήταν το όχημα για τη γέννηση του έντεχνου ελληνικού τραγουδιού. Ως αφετηρία θα τοποθετούσαμε τα τελευταία χρόνια της δεκαετίας του 50. Η ελληνική περίπτωση δεν είναι μοναδική στον ευρωπαϊκό χώρο. Το Lieder ή το ορατόριο στη γερμανική μουσική θα μπορούσε να ενταχθεί στην ίδια κατηγορία. Όμως στην Ελλάδα η μελοποιημένη ποίηση δεν περιορίστηκε στη λεγόμενη σοβαρή μουσική, αλλά απέκτησε λαϊκό αίρισμα, έγινε κτήμα του μεγάλου κοινού. Αποφασιστικός παράγοντας για τη διάδοση της μελοποιημένης ποίησης στην Ελλάδα υπήρξε η χρήση λαϊκών οργάνων όπως το μπουζούκι. Οι μεγάλοι Έλληνες ποιητές κατάφεραν να φτάσουν στα αυτιά του κοινού μέσω της μουσικής. Οι μελοποιήσεις των ποιμάτων τους αποτελούν μερικά από τα ωραιότερα τραγούδια που χιλιοτραγουδήθηκαν από τον λαό και εξέφρασαν τους πόθους, τις χαρές και τις λύπες τους, τους έρωτες και τα πάθη, τον καημό της ξενιτιάς, την επιθυμία της φυγής, την νοσταλγία, την περισυλλογή, τον προβληματισμό, την κοινωνική κριτική, τη διαμαρτυρία, την επανάσταση, την απελπισία, την πτώση και την ανάταση. Η μελοποιημένη ποίηση, μεταξύ άλλων, συνδέθηκε με περιόδους ορόσημα της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας, όπως η μικρασιατική καταστροφή, η αντίσταση και η κατοχή, ο εμφύλιος και η δικτατορία. Αλλά θα ξεκινήσουμε με τα ερωτικά ποίηματα, όταν οι ποιητές ερωτεύονται, τα λασσινά πουλιά χαϊδεύουν τα μαλλιά, η νύχτα γεμίζει τα μάτια αστέρια και στεριανούν στην άλλη άκρη του ουρανού. Και όταν χάνουν τον έρωτα, ο κόσμος λιγοστεύει και γίνεται μια βροχή στον ήλιο. Γιατί σαν άνεμος τους τίναξε ο έρωτας στη σκέψη. Όμως θα ζούμε στο τραγούδι και στο σώμα του στη μνήμη και στο όνειρο που τους πάει ξανά στα θαύματα με το τέλειο παντοτινό.
πέρασαν τα χρόνια και σήλωσε καλοκαιριού προμάτευμα και σε βροχή, σε χιόνια. Δεν τραγουδώ παρά γιατί μ' αγάπησες, μόνο γιατί με κράτησες στα χέρια σου μια νύχτα και με φίλησες στο στόμα. Μόνο γι' αυτό
Κρύο το φεγγάρι.
και παίρναμε συχνά. Όταν ξυπνά το σώμα του συνήλιο και η επιθυμία παλιά ξαναπερνά στο αίμα. Όταν τα χείλη και το δέρμα ενθυμούνται και αισθάνονται τα χέρια, σαν να αγγίσουν πάλι. Επέστρεφε συχνά και παίρνουμε τη νύχτα, όταν τα χείλη και το δέρμα ενθυμούνται. Άλλοτε πάλι, όταν γίνονται τα όνειρα κομμάτια, οι ποιητές ποθούν τη φυγή στα χιλιάδες χρώματα μιας άλλης ζωής, σε ένα τρομακτικό ταξίδι του χαμού, νοσταλγούν τα σ' αγαπώ της στεριάς, της θάλασσας, κατανικώντας τους θανάτους.
Κι άλλοι ζητούν πουλιά να γίνουν την νοτιά για να ανταμώσουν την αγάπη τους που πάει στην ξενιτιά.
Κάποτε οι φοιτητές βρίσκουν την πραγματικότητα αποκρουστική και επαναστατούν, διψούν, αλλά είναι το νερό κρυφό, η ρουτίνα, η υποκρισία, η ματαιοδοξία σε νερούς, ασήμαντους δρόμους, μοιάζουν με θάνατο. Αντισταθείτε, μας καλούν. Αντισταθείτε στον πόλεμο και στην υποταγή, σε όλους αυτούς που λέγονται μεγάλοι. Μην είστε θεατές, μην είστε σκυφτοί, μοιραίοι σε υπόγειες ταπέλτες. Για να συγγύσει μια λυπημερίδα. Θάνατος στα ζουμπούλια στο μπαλκόνι και ο δάσκαλος με την εφημερίδα. Αν τουλάχιστον μες στους ανθρώπους αυτούς ένας επέθαινα από αηδία, σιωπηλή, χλιμμένη, με σεμνούς τρόπους και ασκεδάσαμε όλοι στην κοιλίδα. Βάσεις στο πλάι σημών τα χίλια πρετέσεις, η διακίνητα τους συμβαίνει πάντα. Αντισταθείτε σε αυτόν που κτίζει ένα μικρό σπιτάκι και λέει καλά είναι εδώ. Αντισταθείτε. Αντισταθείτε σε αυτόν που πάλι γύρισε στο σπίτι και λέει δόξα σου Θεός. Αντισταθείτε. Στο περσικό τάπητα των πολυκατοικιών, το κοντό άνθρωπο του γραφείου, στην εταιρεία της εισαγωγέ, στην κρατική εκπαίδευση και το φόρο. Αντισταθείτε σε μένα, ακόμα που σωρώ. Αντισταθείτε σε αυτόν που χαιρετά από την εξέδρα, ώρες ατέλειωτες στις παρελάσεις. Στον πρόεδρο του εφετείου αντισταθείτε, στις μουσικές, τα τούμπανα και τις παράτες. Σε όλα τα ανώτερα συνέδρια που φλιαρούνε, πίνουν καφέδες σύνεδροι συμβουλατόροι. Σε αυτή την άγωνη κυρία που μοιράζει έτη παγίων, Λίβανο και Σμύρνη. Αντισταθείτε σε αυτούς που λέγονται μεγάλοι και γράφουν λόγους πλάι στην μάτια, στις φοβερές σημαίες των κρατών και τη διπλωματία, στα εργοστάσια πολεμικών υλών, σε αυτούς που λένε λυρισμό τα ωραία λόγια, στα γλυκερά τραγούδια με τους θρύλους, στους θεατές, στον άνεμο. Αντισταθείτε.
είναι ο άνθρωπος και δεν ανέχονται κανένα στο κοινωνικό περιθώριο. Το νερό είναι στο σταμνί, δώσε μάνα του διαβάτη, του Χριστού και του ληστή. Ο άνθρωπος σκιάζεται από χαρές ανίδωτες και κάποτε προχωρεί μέσα στη νύχτα χωρίς να γνωρίζει κανένα. Μπροστά του πάντα απλώνεται ένα δίκτυ και πρέπει να βρει την άκρη της κλωστής. Πεινάνε στον κόσμο τα παιδιά και κάποιοι βρίσκονται σε βρώμικο χαντάκι. Όμως όλα διορθώνονται όταν οι άνθρωποι δίνουν τα χέρια. ασήμαντη παρουσία που βρίσκω σε κάθε γωνιά. Κάμε να σε ταρμώσω κάποτε, φάσμα χαμένο του πόθου μου. Κι εγώ ξεχασμένος και απίθωσος να περπατώ, κρατώντας μια σπήλο τρεμόζιστη στις υγρές μου παλάμες. Κανένας με γνώριζε
Πολλές φορές οι ποιητές απελπίζονται και νομίζουν πως αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Σκληρός, άκαρδος κόσμος, που δεν άνοιξε ποτέ μια ομπρέλα πάνω από το δέντρο που βρέχεται. Και την ίδια στιγμή ελπίζουν πάλι, όταν τα βράδια όμορφα μυρίζει η γη. Είναι το ήλιος καλημέρα, όπου να θα σημάνουν οι καμπάνες, αλλά έχει το νου σου το παιδί, γιατί αν εκτός το παιδί υπάρχει ελπίδα. Ακούστε την ιστορία του Κεμάλ, ενός νεαρού πρίγκιπα της Ανατολής, απόγνωση βόρου θαλασσινού, που νόμισε ότι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Αλλά, πικρές οι βουλές του Αλλάχ και σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Που φτάσαμε εδώ, χωρίς αποσκευές, με έναν τόσο ωραίο φεγγάρι. Και εγώ ονειρεύτηκα έναν καλύτερο κόσμο. Φτωχή ανθρωπότητα δεν μπορούσες ούτε ένα κεφάλαιο να γράψει ακόμα. Σαν σανίδα που πλημμυρών ναυάγια ταξιδεύει η γυραιά μας Ήπειρος. Βέβαια, αγάπησε τα ιδανικά της ανθρωπότητας, αλλά τα πουλιά πετούσαν πιο πέρα. Σκληρός, άκαρδος κόσμος, που δεν άνοιξε ποτέ μια ομπρέλα πάνω από το δέντρο που βρέχεται. Ύστερα, ανακάλυψαν την πηξίδα για να πεθαίνουν κι αλλού και την απληστία για να μένουν νεκροί για πάντα. Αλλά καθώς βραδιάζει, ένα πλότο κάπου ή ένα άστρο συνηγορεί για όλη την ανθρωπότητα. Καθώς μένω στο δωμάτιό μου, έρχονται άξαφνα φαϊνές ιδέες. Φοράω το σακάκι του πατέρα, και έτσι είμαστε δύο. Και αν κάποτε μ' άκουσαν να γαργίζω, ήταν για να δώσουν ένα αέρα στο δωμάτιο. Κάποτε θα αποδίδουμε δικαιοσύνη, με ένα άστρο ή με ένα γιασεμί, σαν ένα τραγούδι που καθώς βρέχει, παίρνει το μέρος των φτωχών. Όσο για
μένα έμεινα πάντα ένας πλανόδιος πολιτής αλλοτινών πραγμάτων. Αλλά ποιος σήμερα να αγοράσει ομπρέλες από αρχαίους κατακλυσμούς. Αλλά μια μέρα δεν άντεξα. Εμένα με γνωρίζετε, τους λέω. Όχι, μου λένε. Έτσι πήρα την εκδίκησή μου και δεν στερήθηκα ποτέ τους μακρινούς ήχους. Κι ύστερα στο νοσοκομείο που με πήγαν βιαστικά, τι έχετε, μου λένε. Εγώ τίποτα τους λέω. Μόνο πέστε μου γιατί μας μεταχειρίστηκαν με αυτόν τον τρόπο. Το βράδυ έχω βρει έναν ωραίο τρόπο να κοιμάμαι. Τους συγχωρώ έναν όλους. Άλλοτε πάλι θέλω να σώσω την ανθρωπότητα, αλλά έχει γίνει αντίθετο. Αμάρτησα ενώπιόν σου. Ονειρεύτηκα πολύ μια μικρή ανεμόνη. Έτσι ξέχασα να ζήσω. Μόνο καμιά φορά, με ένα μυστικό που το είχα μάθει από παιδί, ξαναγύρισα στον αληθινό κόσμο. Αλλά εκεί κανένας δεν με γνωρίζει. Σαν τους στοματοποιούς, που όλη τη μέρα χάρισαν τα όνειρα στα παιδιά και το βράδυ γυρίζουν τις οφείλες τους, πιο φτωχοί και από τους αγγέλους. Ζήσαμε πάντοτε αλλού. Και μόνο όταν κάποιος μας αγαπήσει, ερχόμαστε για λίγο. Και όταν δεν πεθαίνει ο ένας για τον άλλο, είμαστε κιόλας μικροί. Υπάρχει